Το branding είναι πολλά περισσότερα από ένα απλό λογότυπο. Είναι όλα όσα σε κάνουν μοναδικό και αναγνωρίσιμο. Πώς όμως μπορείς να δημιουργήσεις ένα δυνατό brand? Ξεκινάμε πάντα με μια στρατηγική, όμως τίποτα δεν γίνεται τυχαία. Το πρώτο βήμα είναι να αναλύσουμε και να κατανοήσουμε την αγορά και το κοινό σου. Ποιοι είναι οι πελάτες σου, τι τους αρέσει και πώς ξεχωρίζεις ανάμεσα στον ανταγωνισμό. Στην Diorama αναλύουμε όλα αυτά τα στοιχεία για να βρούμε οτιδήποτε θα σε κάνει να ξεχωρίσεις. Έπειτα προχωρούμε στην ανάπτυξη της ταυτότητάς σου. Αυτό περιλαμβάνει τη δημιουργία ενός logo φυσικά, χρωμάτων, γραμματοσυρών, οτιδήποτε αποτυπώνει το χαρακτήρα της επιχείρησής σου. Όλα αυτά πρέπει να εναρμονίζονται και να ταιριάζουν με το ύφος της εταιρείας και του brand σου, αλλά και όσα θέλεις να επικοινωνήσεις με το κοινό σου. Το τρίτο βήμα είναι να ορίσουμε τον τόνο και τη φωνή σου. Είναι επίσημη, φιλική ή πιο δυναμική? Αυτό είναι που δίνει ζωή σε κάθε μήνυμα, αλλά και σε κάθε επικοινωνία που έχεις με τους πελάτες σου. Τέλος, το branding πρέπει να είναι παντού. Κάθε στοιχείο από το website μέχρι τις διαφημίσεις σου πρέπει να ακολουθεί την ίδια γραμμή. Με τα σωστά βήματα, το brand σου μπορεί να γίνει ισχυρό και μοναδικό.